Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας, Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω ένα εύκολο κέικ καρότου, carrot cake. Τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστώ, φίλες μου, 2 ποτήρια τριμμένων καρότων. Συνολικά είναι 250 γραμμάρια περίπου. Είναι 3 μέτρια καρότα. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη μου, τη φλούδα δεν την αφαίρεσα. Τα έπλυνα, τα σκούπισα να δεν είναι στραγγισμένα και ετριφτήκαν στο λεπτό του τρίφτη. Θέλω έναν ποτήρι λάδι. Το μισό είναι σπορέλαιο και το άλλο μισό είναι ελαιόλαδο. Είναι 200 ml. 100 σπορέλαιο και 100 ελαιόλαδο. Προτιμώ να κάνω την ανάμιξη, έρχεται πολλά ωραία η γεύση του carrot cake. Κάνετε το έτσι όπως σας λέω, φίλες μου, και θα σας αρέσει. Και εδώ έχω κάνει ανάμιξη, Μιχάλη. Έχω την άσπρη τη ζάχαρη και την καφέ τη ζάχαρη. Εδώ είναι ανάμιξη ποτήρι, συνολικά 300 γραμμάρια. Τα 150 θα είναι κρυσταλλική και τα άλλα 150 θα είναι η καφέ, η ζάχαρη. 3 βουλάκια μέτρια, έναν ποτήρι καρύδια αλεσμένα, να είναι λεπτοαλεσμένα, έναν ποτήρι είναι 100 γραμμάρια. Το λέω και σε ποτήρια για εκείνες που δεν θα ζυγίσουν, αλλά στα κέικ πρέπει να ζυγίζουμε για να έρχονται σωστές οι αναλογίες. Το αλεύρι είναι 2 ποτήρια γεμάτα, αλλά έχω βάλει ακόμα μια κουταλιά. Συνολικά εδώ έχω 270 γραμμάρια αλεύρι. Το αλεύρι μας είναι φαρίνα 0,0. Αλεύρι για μπισκότα και για κέικ, χωρίς διογκωτικό. 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια. Και έχουμε και τα διάφορα αρωματικά. Θα βάλω ένα κουταλάκι κανέλα, 3 γραμμάρια. Εδώ είναι αλεσμένα. Μισό κουταλάκι γαρίφαλο είναι 1,5 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι αλάτι, 1,5 γραμμάρια. Και μισό κουταλάκι σόδα είναι 1,5 γραμμάρια. Μαγειρική σόδα. Μαγειρική σόδα, βέβαια. Αυτά είναι τα υλικά, φίλες μου. Και από πάνω. Τα από πάνω έχω φτιάξει με ζαχαρόπαστα τα καρότα μου, που να βάλω για να δείξω ότι είναι carrot cake. Και έχω ζαχαρώσει εδώ το λασμαρίν, εμείς το λέμε λασμαρίν, είναι το δέντρο λίβανο. Να σας εξηγήσω μετά που να κάνω τη διαδικασία. Που να έρθει η ώρα και ζαχαρίτσα να άχνει. Και θα το φτιάξεις σε φόρμα, είναι 20 cm η διάμετρος, καλά λαδωμένη, καλά αλευρωμένη. Άντε, Μιχαλάκη μου. Θα απολαύσουμε αυτόν το χορταστικό νοστιμότατο κέικ καρότου. Ωραιότατο. Με τα καρύδια του. Πλούσιο άρωμα, κανέλα και γαρίφαλου. Εξαιρετικό, φίλες μου. Πράγματι. Ακόμα ένα παρασκεύασμα από μένα, ακόμα ένα κέικ από μένα για την οικογένεια μου, όπως λέω πάντα, και για όλους εσάς, φίλες και φίλοι μου. Και σίγουρα θα φτιάξεις άλλο μέχρι τα Χριστούγεννα. Βέβαια, αυτό είναι συνταγή για όλους εσάς. Το έφτιαξες και την περασμένη εβδομάδα, έτσι για να το θυμηθούμε. Και συνεχίζουμε. Συνταγές με πολύ αγάπη. Κοιτάξτε το και εσείς, φίλοι και φίλες. Οι συνταγές της Ελίζας είναι εγγύηση. Εγγύηση επιτυχίας. Είναι ένα φράτο. Ναι. Πολλά φράτο. Πάρα πολλά ωραία, φίλες μου. Και η καφέ, η ζαχαρίτσα που μπήκε, ζάχαρη που μπήκε μέσα, έδωκε του μια ιδιαίτερη γεύση. Είναι πιο σκουρόχρωμο, αλλά σε γεύση είναι το κάτι άλλο. Είναι χορταστικό. Δείτε τι ωραίο. Τι ωραίο. Καλά Χριστούγεννα να φτάσουμε. Καλές γιορτές, φίλες και φίλοι μου. Πάρα πολλά ωραίο. Εξαιρετικό κέικ. Εξαιρετικότατο. Έχω και Christmas cake από την Ελίζα πανεύκολο. Έχω το cake ιντοκάριδο. Εξαιρετικό και αυτό, φίλες μου. Αναζητήστε τα. Συνταγές από την Ελίζα. Είναι πειρασμός. Τρώεις ακόμη ένα κομμάτι, αλλά δεν θα φάω. Είναι βράδυ. Το απόλαυσα. Εξαιρετικότατο. Και η πειθαρχία θα την τηρήσω. Πειθαρχία. Και πάμε με την ευθύνη. Φίλες μου, με τη δύναμη του Θεού, να κάνουμε και τούτον το όμορφο carrot cake. Πολλά ωραία τις γιορτές των Χριστουγέννων, μαζί με τα άλλα μου που μπορείτε να κάνετε τα Χριστούγεννα. Τώρα, με την εκτέλεση, φίλες μου, θα βάλω τη ζάχαρη με το λάδι να τα χτυπήσω. Και θα μπει και το ένα ποτήρι
ελαιόλαδο μαζί με σπορέλαιο. Στο χέρι, φίλες μου, θέλετε να το κάνετε στο μίξερ, μπορείτε να το κάνετε και στο μίξερ, αλλά εν τόσο εύκολο που χρειάζεται. Έτσι, να ενωθεί το λάδι Μαζί με τη ζάχαρη. πάνε και τα βουλάκια. Πρόσθεσες και τα 3 αυγά. Και θα χτυπηθούν και τούτα τώρα, φαντάζομαι. Ναι, να γίνουν ένα σώμα, να ομοιογενοποιηθούν. Δεν θέλουν πολύ χτύπημα. Και θα ρίξουμε όλα τα άλλα όπως είναι. Τα αρωματικά σου. Αντισόδα, το αλατάκι, φαίνεται γιατί είναι άσπρο, η κανέλα και τα γαρίφαλα. Να δώσουν το άρωμα στο carrot cake. Να κατεύχουμε. Φαίνεται σαν και έχει σοκολάτα, ναι. Είναι η ζάχαρη ή η καφέ, φαντάζομαι. Θα μπουν τα 2 κουταλάκια baking powder. Θα μπει το καρότσο, το τριμμένο, όχι αλεσμένο, τριμμένο. Ανακατεύεις. Ανακατεύουμε. Πάμε με το αλεύρι. Φαρίνα 0,0. Μπαίνει το αλεύρι και ζυμώνεις. Ανακατεύεις. Με το ωραίο χρώμα. Θα φύγεις πίσω, είπες, μια κουταλιά. Να φύγω μια κουταλιά. Μπορώ να βάλω και τα καρύδια μου, να δω αν θέλει ακόμα λίγο. Θα το προσθέσουμε. Διότι καμιά φορά μπορεί να είναι πιο μεγάλα τα αυγά σου, να έχει περισσότερη υγρασία το καρότο. Οπότε τώρα θα βάλεις τα 250 γραμμάρια αλεύρι. Ανάβουμε φούρνο, Μιχάλη. Στους Θα το ανάψουμε, φίλες μου, στον αέρα στους 165 βαθμούς. Στο carrot cake, αν βάλουμε ψηλή θερμοκρασία, θα κάνει κρούστα, αλλά επειδή έχει πολύ υγρασία από μέσα, θα μας το σπάσει απ' έξω, θα σκίσει. Ας πάρει λίγη ώρα παραπάνω. Θα πάρει παραπάνω ώρα, αλλά θα ψηθεί σιγά σιγά, όμορφα. Κάποια ρογμή να κάνει cake, αλλά να μην είναι τόσο έντονη. Πάμε και τα καρύδια μας, να το κάνουμε πλούσιο, πάρα πολλά πλούσιο. Φίλες μου, γιορτινά κέικ που πρέπει να είναι πλούσια. Πρόσθεσες λοιπόν και τα αλεσμένα καρύδια, ένα ποτήρι, 100 περίπου γραμμάρια. Να ανακατεύεις. Τελικά, φίλες μου, θα προσθέσω όπως το έχω μετρημένο και το άλλο. Να μπει όλο το αλεύρι. Όλο, 270 γραμμάρια. 2 ποτήρια και 1 κουταλιά. Φαρίνα. Διότι έχει αρκετή υγρασία το κέικ τούτο, λόγω του καρότου, του λαδιού, των αυγών. Να το ρίξω στη φόρμα μου. Και όταν λέμε ποτήρι, εννοούμε το ποτήρι των 200 ml χωρητικότητας. Άναψε στο φούρνο, όπως είπες, στους 165 βαθμούς Κελσίου και τώρα πάει το μείγμα στη φόρμα. Τη λαδωμένη και αλευρωμένη φόρμα με διάμετρο περίπου 20 εκατοστά. Άντε, φίλες μου, πάμε. Ο φούρνος έχει θερμαθεί. Στους 165. Ναι. Πάμε. Στη μέση του φούρνου. Το carrot cake μας ψήνεται ωραία. Το βλέπουμε τώρα μετά από 17 περίπου λεπτά. Έχει φουσκώσει, ψηλώνει. Μικρές ρογμές βλέπω. Συνεχίζει λοιπόν το ψήσιμο στους 165 βαθμούς Κελσίου. Θα το ξαναδούμε. Φαίνεται ψημένο, ναι, μετά από 50 λεπτά στο φούρνο στους 165 βαθμούς Κελσίου. Να τα ανοίξεις, να το δεις. Τι θα τρυπήσεις για να δεις αν βγαίνει στεχνό. Στεχνό. Ψήθηκε. Έτοιμο. Ούτε το γυρίσαμε. Ούτε έσχισε υπερβολικά. Έτσι. Μια χαρά. Μυρωδιά Χριστουγέννων, Μιχάλη. Τέλειωσε το carrot cake, θα το αφήσουμε να κρυώσει για να βγει από τη φόρμα. Για να μπορέσω να το βγάλω από τη φόρμα μου. Και θα δείτε το στολισμό. Μάλιστα. Θα του δώσουμε νότα χριστουγεννιάτικη. Ωραία. Τι ωραίο έγινε. Ωραία. Ανυπομονώ να το δω στολισμένο. Ξέρω ότι σου αρέσουν τα στολίσματα. Τι ωραία μυρωδιά. Ωραία, να πάμε για μεσομεριανό, Μιχάλη, και ύστερα. Ναι, εύκαλες το από τη φόρμα. Πολλά εύκολα έφυγε από τη φόρμα. Αναποδογύρισα το και έφυγε τέλειο. Όταν εκρύωσε. Χλιαρό, όχι τελείως κρύο. Χλιαρό ήταν. Άρα όταν έγινε χλιαρό, αφαιρέθηκε αναποδογύρισε στη φόρμα και βγήκε εύκολα. Δεν θα κάνω γλάσο. Μπορείτε να κάνετε γλάσο με ζάχαρη, άχνη και νερό. Μπορείτε με βούτυρο και φρέσκα κρέμα. Εγώ θα κάνω την πιο απλή επικάλυψη, εύκολη. Και το χρώμα οφείλεται στην καστανή ζάχαρη. Ναι, στην καφέ ζάχαρη, ήταν η dark. Θα το ασπρίσω, φίλες μου. Να του δώσω το χρώμα το χριστουγεννιάτικο.
Εν τω μεταξύ θα το αφήσουμε να κρυώσει και μετά να βάλουμε τη ζάχαρη άχνη, να μην την απορροφήσει και τούτο. Άρα εύκαλες το που τη φόρμα πριν περίπου μια ώρα. Μια ώρα, το αφήνουμε να κρυώσει. Πήγαμε και τον περίπατο μας μέχρι να κρυώσει το κέικ, να το κόψουμε. Περπατήσαμε, απολαύσαμε τώρα το κέικ μας, είμαστε μια χαρά. Ωραίο να. Πάρα πολλά ωραίο. Αυτό θα φαγωθεί πριν τα Χριστούγεννα και θα φτιάξεις άλλο για τα Χριστούγεννα. Βέβαια. Να το ασπρίσουμε, να του δώσουμε μία χριστουγεννιάτικη εμφάνιση. Ωραία. Τώρα τούτα, τα καροτάκια, είναι ζαχαρόπαστα. Την βρήκα έτοιμη φίλες μου και να τη βάλω από πάνω. Και θέλουμε ένα κουνελάκι τώρα, να έρθει να φάει το καρότο. Φίλες μου, τούτα έκαμα τα εγώ, πήρα τη ζαχαρόπαστα και την έκαμα σε τούτο το σχέδιο του καρότου. Εδώ είναι δεντρολίβανο, το λασμαρί στην Κύπρο, το έχω βουτήξει, έβαλα το μέσα σε σιρόπι κάποιου άσπρου γλυκού, το άφησα να στραγγίσει κάπως και μετά του έβαλα ζάχαρη. Και το χιόνισες και αυτό. Τούτα είναι τα μικρά, έκανα και κάποια μικρούτσικα για ομορφιά. Είναι σαν μόσφυλα. Έχουμε και μόσφυλα τώρα, μοιάζουν, α. Ωραία, κάμε το όπως θέλεις και να το βγάλω φωτογραφία. Έτοιμο το κέικ καρότου μας φίλοι και φίλες. Όμορφο, νόστιμο, ξεχωριστό, εύκολο από την Ελίζα. Και με μια εύκολη επικάλυψη με ζάχαρη άχνη πάει με τα Χριστούγεννα. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες μας αυτόν το υπέροχο εύκολο κέικ ακριβώς όπως σας το δείχνει η Ελίζα, βήμα-βήμα για σίγουρη επιτυχία. Δώστε του ένα like για να το έχετε στα αγαπημένα σας, προωθήστε το να το δουν και οι φίλοι σας και να το φτιάξουν. Κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή, είναι δωρεάν, μόνο όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε καινούριο βίντεο και να είστε καλά φίλοι και φίλες. Τι όμορφο που είναι, τι όμορφο. Άτε, μόνο να το θωρείς, τώρα. Ακριβώς αυτό θα έλεγα, ακριβώς. Αλλά θα το κόψω με φίλες μου για να το δείτε πώς είναι και από μέσα. Έτυχε που έβαλα και γλυκό καρότο. Pastor,